είχαμε πει ότι εσύ θα φέρεις την κλακέτα και εγώ τη μουσική? Έφερες εσύ μουσική. Γιατί έφερες εσύ κλακέτα? Ας μην το συζητήσουμε. Θα το φτιάξω. Πάμε. Τελείωνε. Τα ψηλά μπάσα σκηνή 2 λήψη πρώτη. Πάμε! Μουσική. Τώρα! My name is Bond. James. Τι είπαμε ρε Δημήτρη? Πάμε. Okay. The name is Buzz. Hi Buzz! Δεν σε λες και ψηλή. Bye! Αυτή την Κυριακή, Στα ψηλά μπάσα με τη Θεοδόρα και το Δημήτρη, αφιέρωμα στο στον James Bond. Ποια είναι τα καλύτερα soundtrack ταινιών του James Bond? πόσο καλά γνωρίζετε το διάσημο πράκτορα, Μουσική, quiz τρίβια. και άλλα πολλά. Μόνο την Κυριακή 7 με 9. Στο Lab Radio. Να είστε όλοι εκεί.